Η NASA πραγματοποίησε ακόμη ένα καθοριστικό βήμα προς την επόμενη επανδρωμένη αποστολή της στη Σελήνη, καθώς το πλήρωμα του Artemis 2 εισήλθε επίσημα σε καραντίνα στο Χιούστον. Η εισαγωγή των αστροναυτών σε καραντίνα σηματοδοτεί την έναρξη της τελικής φάσης προετοιμασίας για την πρώτη ανθρώπινη αποστολή σε σεληνιακή τροχιά μετά από περισσότερα από 50 χρόνια. Η καραντίνα ξεκίνησε την Παρασκευή 23 Ιανουαρίου. Σύμφωνα με επίσημη ανακοίνωση της NASA, η περίοδος αυτή είναι γνωστή ως Health Stabilization Program και ξεκινά συνήθως περίπου 2 εβδομάδες πριν από κάθε επανδρωμένη εκτόξευση. Στόχος της διαδικασίας είναι η προστασία της υγείας των αστροναυτών, περιορίζοντας δραστικά την έκθεσή τους σε ιούς και λοιμώξεις που θα μπορούσαν να θέσουν σε κίνδυνο την αποστολή. Όπως επισημαίνει η NASA, η έγκαιρη έναρξη της καραντίνας προσφέρει πολύτιμη ευελιξία στα τελικά στάδια σχεδιασμού, ιδιαίτερα εν ώψη των πολλαπλών πιθανών παραθύρων εκτόξευσης μέσα στο 2026. Η αποστολή Artemis 2 θα διαρκέσει περίπου 10 ημέρες και θα πραγματοποιηθεί με την κάψουλα Orion. Αν και δεν προβλέπεται προσελήνωση ούτε είσοδος σε σεληνιακή τροχιά, το πλήρωμα θα πραγματοποιήσει εκτεταμένη πτήση γύρω από τη Σελήνη. Παρά τον δοκιμαστικό της χαρακτήρα, πρόκειται για την πρώτη επανδρωμένη αποστολή πέρα από τη χαμηλή γήινη τροχιά από το 1972, όταν το Apollo 17 ολοκλήρωσε το τελευταίο ταξίδι του προγράμματος Apollo. Η σημασία της αποστολής θεωρείται τεράστια, καθώς θα επικυρώσει όλα τα συστήματα που θα χρησιμοποιηθούν στις μελλοντικές προσεληνώσεις. Η NASA εξετάζει πολλαπλές ημερομηνίες εκτόξευσης, με το πρώτο παράθυρο να ανοίγει το Φεβρουάριο. Οι βασικές διαθέσιμες ημερομηνίες είναι 6 με 8 Φεβρουαρίου και 10 με 11 Φεβρουαρίου. Σε περίπτωση αναβολής έχουν ήδη προβλεφθεί εναλλακτικές ημερομηνίες, το Μάρτιο και τον Απρίλιο. Εφόσον όλα κυλήσουν ομαλά κατά την καραντίνα, οι αστροναύτες θα μεταβούν στο διαστημικό κέντρο Kennedy στη Φλόριντα, περίπου 6 ημέρες πριν από την απογείωση. Εκεί θα εγκατασταθούν στο Neil Armstrong Operations and Checkout Building, όπου θα ολοκληρωθούν τελικές προσομοιώσεις αποστολής, ιατρική έλεγχη, τεχνικές ενημερώσεις, έλεγχη ετοιμότητας πτήσης. Παρά την καραντίνα, επιτρέπεται περιορισμένη επαφή με άτομα που τηρούν τα ίδια πρωτόκολλα ασφαλείας. Παράλληλα με την προετοιμασία του πληρώματος, η NASA εστιάζει στο Wet Dress Rehearsal του πυράβλου Space Launch System, που έχει προγραμματιστεί για τις 2 Φεβρουαρίου. Ο πύραυλος μεταφέρθηκε στην εξέδρα εκτόξευσης στις 17 Ιανουαρίου και η δοκιμή θα περιλαμβάνει πλήρη ανεφοδιασμό με υγρό υδρογόνο και οξυγόνο.